βράδυ και τον πετύχαμε στο αεροδρόμιο. Να το βλέπουμε εδώ. Ναι. Α, πολύ ωραίο. Χαμογελαστό, ζεν όπως πάντα. Η Κατερίνα Πιπερτό ρώτησε και για τον Τάνο και για τη σχέση του με τον Τάνο. Πολύ ευδιάθετος. Ευδιάθετος. Μίλησε για τη φιλία με τον Τάνο, για το αν θέλει να πάρει τον Τάνο στα λεφτά. Και παιδιά, κοκκίνησε εκεί τη αμήχανη θέση όταν το ρώτησε το Κατερινάκι μας για τη σχέση του εδώ πίσω στην Ελλάδα. Για να δω. Πώς νιώθεις που επέστρεψες? Κάτσε ένα λεπτό γιατί ήρθανε πολύ απότομα όλα αυτά εδώ. Νομίζω καλά είμαι. Προσπαθώ να προσαρμοστώ με τα αεροπλάνα, με τους ανθρώπους, με το καυσαέριο, με τις μυρωδιές της πόλης. Τέτοια πράγματα. Περίμενες ότι θα φύγεις? Στη συγκεκριμένη, όταν μπήκα, όταν ήμουν υποψήφιος τον Τάνο, ναι, το περίμενα. Και εσύ, αν ήσουν στη θέση του κόσμου, ίσως ψήφισες τον Τάνο. Όχι ίσως. Αν ήμουν στη θέση του κόσμου, στο συγκεκριμένο δίλημμα και έπρεπε να πάρω θέση, αυτή θα ήταν η θέση μου. Πώς είναι η ζωή εκεί, η καθημερινότητα? Είναι όντως έτσι όπως τα βλέπαμε, δηλαδή τόσο δύσκολα? Γιατί σας είδαμε ότι είχατε πάρει και φαγητό κάποιες φορές απ' έξω, είχε σχολιαστεί μετά αυτό. Ούτε και αυτό είναι εύκολο να ξέρεις. Το να πάρεις. Καταρχάς, αυτό είχε συμβεί 2-3 φορές. Δεν ξέρω ποιοι έχουν κερδίσει, το κάναμε εμείς πιο πολλές φορές ή το κάνανε οι. Αλλά δεν είναι το απ' έξω, δεν είναι κάτι απλό. Απλώς βγήκαμε εκτός ορίων και ψάξαμε για φαγητό. Ο Instagram ανέβασε και σύντροφός ότι σε περιμένει. Σου είχε λείψει ο σύντροφός σου? Αχαχαχαχα. Είσαι από τους λίγους παίκτες που έγινες πολύ φίλος με τον Τάνο. Από την αρχή ήμασταν. Και εγώ και ο Σπάλ και ο Ντάνος ήμασταν οι μόνοι έτσι, περιθωριοποιημένοι τριάδα. Έτσι τα έφερε η ζωή, έτσι τα έφερε το παιχνίδι. Εγώ περισσότερο αισθανόμουν καλά αρχικά και με τον Γιάννη και με τον Ντάνο και γενικά αισθανόμουν πολύ καθαρός με αυτά τα παιδιά και πολύ επικοινωνιακός. Ο Γιάννη είχαν και κόντρες και αντιπάθειες με το Γιάννη Σπαλιάρα. Σε βλέπαμε συχνά λίγο σε σύγκρουση μαζί του. Νομίζω το να έχεις την άνεση να μαλώσεις εντός εισαγωγικών με κάποιον, αυτό προϋποθέτει το να έχεις έρθει πιο κοντά με αυτό. Οπότε και με τον Τάνο έχουμε τσακωθεί και ευτυχώς έχουμε την άνεση να μπορούμε να κοιταζόμαστε στα μάτια και να αγριεύει το βλέμμα μας και τους δύο. Και αυτό προϋποθέτει εξοικείωση μας. Στο επεισόδιο μετά την αποχώρησή σου, ο ίδιος ο Ντάνος ουσιαστικά θα λέγαμε ότι έπεσε σε βαριά κατάθλιψη. Δηλαδή. Εντάξει, δεν πειράζει, θα το ξεπεράσει. Νομίζω θα το ξεπεράσει μια χαρά όταν πάρει και αυτό που του αξίζει, που κατά τη γνώμη μου είναι η πρώτη θέση. Όλα θα πάνε καλά. Με τον Τάρο θα βρεθούμε και στην Αθήνα και στη Σκιάθο. Είναι όλα προγραμματισμένα. Άρα έκανες φίλους μέσα στο παιχνίδι? Ο Ντάνος είναι φίλος μου, ναι. Ποιο είναι από τα πρώτα πράγματα που έκανες βγαίνοντας από το παιχνίδι? Το πρώτο πράγμα που έκανα όταν βγήκα από το παιχνίδι, μύρισα τροφή. Και γινόταν ένα barbecue party δίπλα την απονομή τέλος, δίπλα από το συμβούλιο μάλλον. Και μύρισα το κρέας και έφυγα και από εκεί πέρα εντάξει ντρέπαμε να πω τι έκανα, γιατί το πόσο κρέας έφαγα είναι ανεπίτρεπτο να το πει κανείς. Δεν έφαγα 17 κομμάτια μπριζόλας, ας πούμε. Είχαμε δει αρκετές φορές να παίρνεις μέρος σε κάποιους καυγάδες εντός εισαγωγικών και στην αρχή περισσότερο. Πώς το διαχειρίστηκες όλο αυτό και αν έχεις νιώσει την αδικία, όχι απαραίτητα σε σένα, αλλά και με την Ειρήνη Παπαδοπούλου, ας πούμε, που είχαμε δει. Αυτός είναι ο μοναδικός καυγάς κιόλας θυμάμαι. Δεν θυμάμαι κάποιον άλλον. Αλλά με την Ειρήνα δεν έχω νιώσει καμία αδικία. Αισθάνεται απλώς έλλειψη επικοινωνίας. Τώρα που γύρισες και θα έχεις τη δυνατότητα, αν θέλεις, να δεις και άλλους παίκτες που έχουν βγει από το παιχνίδι. Και με αυτούς που έχεις έρθει σε ρήξη στο παρελθόν, θα κάνεις την κίνηση να μιλήσετε, να τα βρείτε? Για παράδειγμα με την Ειρήνη, θα μιλήσετε τώρα? Ευχαρίστως θα μιλούσα με την Ειρήνη. Υπήρχαν συμμαχίες τέτοιες κλίκες, ας πούμε, ή το να προσπαθήσω? Όπως ήμουν εγώ με αρχικά εγώ, ο Ντάνος και ο Σπάλ και ψάχναμε να βρούμε έναν τρόπο να επικοινωνήσουμε και το βράδυ καθόμασταν γύρω από τη φωτιά ή στο εξοχικό το λεγόμενο και τα λέγαμε. Αντίστοιχα υπήρχαν και άλλες παρέες, δεν χρειάζεται να τις πω εγώ, τις είδατε. Επειδή έχουν ακούσει πολλά, έχουν ακούσει πολύ ψήθυροι για εκείνον, όπως ας πούμε ότι κάνει επίτηδες στο σταυρό του και φώναξε τις κάμερες, υποστήριξε Αδαμπάκης. Ισχύει κάτι τέτοιο? Αυτά παιδιά είναι. Ο Γιώργος είναι ένα παιδί ο οποίος. Αν έχουμε μια διαφορά με τον Γιώργο, ότι ο Γιώργος πιστεύει στο Θεό, στο χριστιανικό Θεό, εγώ πιστεύω όχι μόνο, πιστεύω γενικά σε δυνάμεις. Έτσι λοιπόν δεν απαραίτητα μπορείτε να με δείτε να σταυρώ με τα χέρια μου, αλλά μπορεί και να μην κάνω το σταυρό μου. Ο Γιώργος όμως είναι ένα παιδί από τη Σκιάθο που έχει όλες τις καταβολές ενός Έλληνα χριστιανού Ορθόδοξου και θα κάνει το σταυρό του. Και αυτό είναι προς τιμήν του. Παίρνει πάρα πολύ δύναμη από αυτό το πράγμα, όπως και εγώ, γιατί ο καθένας χρειάζεται να κάνει την προσευχή του
Και αλίμονο αν κοροϊδεύουμε έναν άνθρωπο που ζητάει δύναμη με αυτόν τον τρόπο. Φαντάζομαι ότι σε 5 χρόνια, αν πάτε σε Σκιάθο και θα έχετε την ευκαιρία να δείτε αν ένας άνθρωπος κάνει το σταυρό του για κάποιο λόγο ή απλώς επειδή πιστεύει. Πιστεύεις ότι θα είναι και ο τελικός νικητής? Είμαι σίγουρος. Στα πολύ δύσκολα έκανα μια λίστα σε χαρτί. Βρήκα χαρτί και βρήκα ένα πράγμα σαν μανό ήταν, το βρήκα κάπου στην παραλία. Και πήγα και έκανα μια λίστα με τους φίλους μου. Ποιοι είναι οι φίλοι μου. Είχα τόσο ανάγκη να καταλάβω. Γιατί αισθάνεσαι πολύ μόνος σου. Δεν είναι υποχρεωμένος άλλος να σε αγαπάει επειδή είναι εκεί. Ήμασταν 12 διαφορετικοί άνθρωποι. Όταν λοιπόν η πείνα αρχίζει να σε τρελαίνει, η πείνα με την τρέλα μερικές φορές είναι πάρα πολύ κοντά. Είναι χέρι-χέρι, κρατιούνται. Όταν λοιπόν αρχίζει να τρελαίνεσαι, κάτι πρέπει να κάνεις. Και εγώ το μόνο που. Και αυτό είναι άδικο για μένα. Γιατί οι γονείς μου ή οι φίλοι μου είχαν την ευκαιρία να με δουν. Εγώ έπρεπε να τους φανταστώ. Οπότε έφτιαξα μια λίστα για να ξέρω ποιοι είναι οι πρώτοι άνθρωποι που θα επιδιώξω να δω όταν γυρίσω πίσω. Ακούγεται ότι αυτή τη βδομάδα γυρίζουν τα τελευταία επεισόδια στον Άγιο Δομήνικο. Ναι, δεν έχω ιδέα. Αν ήμουν με την Ευρυδίκη, θα ήταν πιο ντέρμπι το πράγμα. Έχω περιέργεια να δω κάποια στιγμή τα στοιχεία αυτά και νομίζω ότι γίνεται. Αν όχι ο Ντάνος, ποιος? Δεύτερη δική σου επιλογή? Τώρα ποιοι έχουν μείνει, ξέρουμε. Εντάξει, κάτι ξέρω παραπάνω από εσάς, αλλά δεν το. Υπάρχει περίπτωση να έχουμε διπλή αποχώρηση? Ότι έχει αποχωρήσει ότι είναι στο ξενοδοχείο, ισχύει κάτι τέτοιο? Όχι, δεν ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Δεν μου απάντησες ποιον θεωρείς τον δεύτερο καλύτερο παίκτη. Θα μπορούσα να δω στη δεύτερη θέση τον Βασάλειο, τον Μάριο. Μάλιστα. Μίλησε πολύ ωραία. Εγώ θέλω να μείνω στο εξής που είπε από την αρχή της κουβέντας του. Καλά, η στήριξή του για το Μάριο, για τον Ντάνο είναι τεράστια. Είπε όμως ότι όταν βγήκα υποψήφιος με τον Ντάνο, ήξερα ότι θα φύγω. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι οι παίκτες, παρόλο που δεν έχουν καμία επαφή με τον έξω κόσμο και το τι γίνεται στην Ελλάδα, θεωρητικά γνωρίζουν όμως ότι ο Ντάνος είναι το μεγάλο φαβορί. Καλά, αυτό το κατάλαβαν και από τις ψηφοφορίες. Γιατί ο Ντάνος έχει βγει αρκετές φορές και τον έχει κρατήσει μέσα ο κόσμος. Νομίζω ότι καταλαβαίνουν πια ναι, έχουν το ένστικτο. Το έχουμε συζητήσει και μεταξύ μας. Ή μπορεί και να τους λένε και κάτι. Άντε καλέ, τους λένε μωρέ τώρα κι εσύ. Κάτι να τους λένε. Δίνουν πληροφορίες. Και είπε ότι όταν μπήκα στο παιχνίδι είχα μεταφέρει 5 πράγματα για το τι είχε συμβεί έξω. Οπότε ίσως και από την παραγωγή τους έχουν μεταφέρει και πράγματα. Και οι δημοσιογράφοι τώρα που τον ρώτησαν για τον τσακωμό με τον Σπαλιάρα, είπε όταν μαλώναμε εντός εισαγωγικών. Άρα και αυτό καταλαβαίνεις ότι δεν ήταν τσακωμός. Ήταν σαν να ήταν και λίγο σκηνοθετημένο. Έχουμε πάρα πολλά για το Survivor ακόμα. Μιας και χθες συναντήσαμε στο πάρτι του OK και πολλούς παίκτες οι οποίοι έκαναν αποκαλύψεις για τον τρόπο που διαχειριζόντουσαν και εκεί τα πράγματα στον Άγιο Δομήνικο, για το ποιους βλέπουν στον τελικό, ποιον θεωρούν το μεγάλο φαβορί, γιατί μην ξεχνάτε ότι πάμε προς τον τελικό. Θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα.